Βρισκόμαστε πάνω από το Παρανέστη, πίσω από τη Ζαρκαδιά και 7 χιλιόμετρα από τα Θερμιά. Όπως και εσείς μπορείτε να δείτε από πίσω μου, αυτή τη στιγμή ο δρόμος έχει κλείσει. Μεγάλοι όγκοι από πέτρα, από γρανίτη έχουν κλείσει το δρόμο και τα 19 άτομα που βρίσκονται εδώ είναι πολύ καλά στην υγεία τους, ευτυχώς. Η κατάσταση βρίσκεται σε εξέλιξη και η επιχείρηση διάσωσης συνεχίζεται. Σε ποιο σημείο ακριβώς βρισκόμαστε και τι έχει συμβεί από την Τετάρτη εδώ? Χθες το μεσημέρι, 4 παρά 20 περίπου, ειδοποιηθήκαμε για συμβάν με εγκλωβισμένα άτομα στην περιοχή του Θερμιών. Στη Ζαρκαδιά βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Ύστερα από κατολίσθηση στον δρόμο. Κινηθήκαμε τάχιστα αμφότερα από την πλευρά της Καλωτής και από την πλευρά των Θερμιών, εδώ από τη Ζαρκαδιά, με σκοπό να βγάλουμε τον κόσμο. Πόσα άτομα βρίσκονται? Είναι 19 άτομα. Δεν υπήρχε λόγος όμως για άμεσες και γρήγορες κινήσεις, διότι τα άτομα είναι στην υγεία τους καλά, είναι στην περιοχή των Θερμιών στους καταβλισμούς. Οπότε αποφασίστηκε με μηχανήματα της νομικής αυτοδιοίκησης και με ιδιωτική εταιρεία του κ. Ταΐρη να γίνει η διένυξη της οδού, η οποία οδηγεί στα Θερμιά όπου υπάρχει ο κόσμος. Αυτή τη στιγμή τι ακριβώς συμβαίνει και τι βλέπουμε πίσω μας? Αυτή τη στιγμή με σφύρα προσπαθούμε να σπάσουμε τα βράκια τα οποία έχουν πέσει στην οδό και εν συνεχεία με τα χωματουργικά της νομαρχιακής αυτοδιοίκησης και του Δήμου Παρανεστίου να τα ρίξουμε στο ποτάμι για να μπορέσουν να φύγουν τα οχήματα και οι άνθρωποι που είναι εγκλωβισμένοι. Επικοινωνία με τους ανθρώπους σήμερα υπήρχε? Είχαμε και χθες και σήμερα, είναι 19 άτομα, πολύ καλά, ξαναεπαναλαμβάνω, στην υγεία. Ένα από τα άτομα μάλιστα το βγάλαμε από το Πλανές, από τα βράχια και πήγε στη Δράμα. Οι άλλοι δεν επιθυμούν να φύγουν ακόμα, θέλουν να φύγουν με τα οχήματά τους και αυτή τη στιγμή εργαζόμαστε για αυτόν τον σκοπό. Η επιχείρηση πιστεύετε ότι θα κρατήσει και αν θα χρησιμοποιηθούν φουρνέλα λόγω του όγκου της πέτρας που έχει βγει αυτή τη στιγμή? Δεν γνωρίζω, δεν είμαι υπεύθυνος για τέτοια είδους έργα, δεν είμαι εκπαιδευμένος, δεν ξέρω. Από όσο ακούω από τους αρμόδιους εργάτες της νομικής αυτοδιοίκησης, πρόκειται για εγχείρημα με τα φουρνέλα λίγο επικίνδυνο, με την έννοια ότι υπάρχει και είναι ψηλό το βουνό και μπορεί να έχουμε αναταράξεις. Γι' αυτό αποφασίστηκε να χρησιμοποιήσουμε μια σφύρα η οποία σπάει το βράχο και να κάνουμε μετά μεταφορά των βράχων. πότε πιστεύουμε ότι θα ολοκληρωθεί η επιχείρηση? Και αυτό είναι κάτι άγνωστο, διότι πρόκειται για γρανίτη από ό,τι βλέπουμε και αυτοί γνωρίζουν πόσες μέρες θα λάβει η χώρα. Είστε από τα άτομα τα οποία κάθε μέρα περνούν από αυτόν τον δρόμο. Ένας δρόμος ο οποίος είναι κομβικός, είναι κεντρικός. Αυτή τη στιγμή έχει κλείσει. Δεν υπάρχει δυνατότητα προσπέλασης του δρόμου. Πόσο επίφοβο, πόσο δύσκολο είναι για όλους εσάς που ζείτε σε αυτή την περιοχή? Είναι πολύ δύσκολη η κατάσταση. Να φανταστείτε ότι κάθε φορά που περνάω εγώ από ορισμένα σημεία κάνω την προσευχή μου για να μην συμβεί το μοιραίο. Και ευτυχώς στην παρούσα φάση εδώ δεν είχαμε ανθρώπινα θύματα. Δηλαδή φανταστείτε τώρα να είχε καμιά απώλεια εδώ πέρα, να είχε καταπλακώσει βράχη κανένα αυτοκίνητο, γιατί θα συζητούσαμε. Βρισκόμαστε 7 χιλιόμετρα κοντά στα Θερμιά. Υπάρχουν ελουόμενοι, υπάρχει κόσμος που έρχεται εδώ και φυσικά εσείς όλοι οι κάτοικοι που μετακινείστε σε αυτά τα σημεία. Τι πιστεύεις ότι είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα αυτή τη στιγμή, καθώς σε όλη τη διαδρομή είδαμε βράχους να έχουν πέσει στο δρόμο? Για όλους τους ανθρώπους το πιο μεγάλο πρόβλημα, νομίζω εγώ, είναι ο δρόμος. Πρέπει να διορθωθεί ο δρόμος. Είναι απότομες οι πλαγιές. Πρέπει κάτι να γίνει σε αυτό το πράγμα, αν μπορεί να γίνει. Πρόκειται πραγματικά για 19 άτομα, τα οποία είναι εγκλωβισμένα στην περιοχή των Θερμιών. Είναι κτηνοτρόφοι, υλοτόμοι και επισκέπτες της περιοχής. Είχαμε καταπτώσεις από την περασμένη Πέμπτη, τις οποίες σε διάφορα σημεία του δασικού οδικού δικτύου της περιοχής του Παρανεστίου, στα οποία ανταποκριθήκαμε με τα δικά μας μέσα. Έχουμε όμως μια πολύ μεγάλη κατάπτωση στην περιοχή των Θερμιών, την οποία δεν μπορούσαμε να ανοίξουμε με το μηχάνημα του Δήμου. Έχουμε ειδοποιήσει από την περασμένη εβδομάδα λοιπόν την περιφέρεια της Δράμας,
το Τμήμα Πολιτικής Προστασίας έχουν επέμβει από χθες για να γίνει η άρση της κατάπτωσης. Πρόκειται όμως για μια πολύ μεγάλη κατάπτωση, ενδεχομένως να χρειαστεί και να χρησιμοποιήσουμε και εκρηκτικά. Το πρόβλημα είναι ότι επειδή ο όγκος των κατολιστήσεων είναι πάρα πολύ μεγάλος και είναι δίπλα το ποτάμι, δεν είναι φρόνιμο να πέσουν όλοι αυτοί οι όγκοι στο ποτάμι, γιατί μπορεί να δημιουργήσουμε άλλο πρόβλημα μετά στον Ρου. Αυτή τη στιγμή υπάρχει πάνω προφητήρας, μπουλντόζα και μια μεγάλη τσάπα και κατευθύνεται κι άλλο ένα μηχάνημα. Αυτό όμως που νομίζω ότι πρέπει να τονίσουμε είναι ότι η έλλειψη συντήρησης του δασικού οδικού δικτύου δημιουργεί όλα αυτά τα προβλήματα. Είναι απαράδεκτο το γεγονός της μη χρηματοδότησης των δασαρχείων, είναι απαράδεκτο το γεγονός του δασαρχείου της Δράμας να μην έχει ούτε μηχανήματα, ούτε προσωπικό, ούτε χρήματα για να επέμβει σε τέτοιες περιπτώσεις. Και αυτό έχει ως αποτέλεσμα η μη συντήρηση να οδηγεί σε ή αν θέλετε να επιτείνει αυτού του είδους τα προβλήματα, και το επόμενο αποτέλεσμα είναι τεράστια οικονομικά κόστη σε σχέση με αυτά που θα μπορούσαμε να είχαμε προβλέψει.